Αγαπητοί φίλοι, χαίρετε. Ονομάζομαι Παναγιώτης Μπουγάνης. Είμαι ο άνθρωπος που γράφει τα κείμενα στο λογαριασμό. Αυτό είναι ένα ηχητικό, μέσα από το οποίο θέλω έτσι να απευθυνθώ λίγο πιο απλά σε όσους τύχει και το δούνε. Δεν θα το έκανα, γιατί γενικά είμαι του γραφικού λόγου. Όταν δούλευα σε εφημερίδες, στην ελευθεροτυπία, κοντά 20 χρόνια, πάντα έγραφα, δεν έχω δουλέψει ποτέ σε ραδιόφωνο ή τηλεόραση. Έχω μια ιδέα βέβαια, αλλά είναι η ανάγκη που με σπρώχνει τώρα να απευθυνθώ έτσι με αυτόν τον τρόπο σε εσάς. Γιατί έπειτα από αρκετά χρόνια ερευνών, τα οποία προκύψαν από ένα προσωπικό θέμα που είχα, ασχολήθηκα με τα ιατροτεχνολογικά, όπως πάντα ασχολήθηκα από το τέλος. Είναι ένα πολύ πολύπλοκο και για πολλούς εξεζητημένο θέμα. Έχει πολλές προεκτάσεις. Μπορεί να βγάλεις και λάθος συμπεράσματα, δηλαδή άμα δεν έχεις όλες τις πληροφορίες μαζεμένες. Το θέμα είναι ότι πλέον η έρευνα, εντός εκτός εισαγωγικών, ο καθένας όπως θέλει τι λέει, που κάνω, έχει φτάσει σε ένα σημείο που γύρισε ξανά στην αρχή και ανακάλυψε μια απίστευτη ιστορία, την ιστορία που αφορά τις συσκευές άπνοιας της Philips, η οποία είναι για μένα η τομή μέσα από την οποία ο κόσμος πλέον πρέπει να βρει τι συμβαίνει, να μάθει, να ενημερωθούν οι χιλιάδες χρήστες των μηχανημάτων αυτών για διάφορες πληροφορίες που θα σας πω σε λίγο, γιατί είναι πολύ κρίσιμο. Είναι το σημείο μάλλον όπου ο μέσος πολίτης μπορεί να καταλάβει τι είναι αυτό που συμβαίνει με τις ιατροτεχνολογικές συσκευές στη χώρα μας και ειδικότερα με τις συσκευές άπνοιας της Philips, και μετά θα μπορεί να ερμηνεύσει και άλλα πράγματα για πιο πολύπλοκες συσκευές. Στην προκειμένη όμως περίπτωση, εγώ θέλω να πω, έτσι αισθάνομαι και λίγο χαζός ως ένα βαθμό, που δεν το είχα καταλάβει αυτό. Το θέμα της ανάκλησης των συσκευών άπνοιας της Philips. Παγκοσμίως εκατομμύρια συσκευές. Στη χώρα μας, με βάση την ιστοσελίδα της Philips, την οποία εγώ την αμφισβητώ, θεωρώ ότι είναι όλα ψέματα και κατασκευασμένα, δεν έχουν κάνει την παραμικρή ανάκληση. Στη χώρα μας υποτίθεται ότι έχουμε περίπου 10 με 15.000 μηχανήματα, 5.000 έχουν παραδοθεί, λέει, επισκευασμένα, και έχουμε και 4.573 μη ανιχνεύσιμες συσκευές. Τι είχε γίνει όμως, να το πάρουμε λίγο από την αρχή. Η ανάκληση έγινε σε δύο στάδια, γίνεται οι ανακλήσεις. Η πρώτα έγινε μια εθελοντική ανάκληση από τη Philips, η οποία είχε προκύψει βέβαια από μια σειρά ενέργειες που είχαν κάνει και πολίτες, αλλά και ο αμερικανικός ο FDA, ο Αμερικανικός Οργανισμός Φαρμάκων και Τροφίμων. Γιατί την κάνει ο FDA, παρένθεση, την κάνει ο FDA γιατί τα εργοστάσια της Philips είναι στην Αμερική. Άρα η Philips και η κάθε εταιρεία που έχει τα εργοστάσια της στην Αμερική πρώτα περνάει από τον FDA. Αυτό είναι το μυστικό, δηλαδή μη σας φαίνεται, δεν υπάρχει κάποια συσκευή που κατασκευάζεται, ας πούμε, της Philips, όλες έρχονται από την Αμερική. Σε κάθε περίπτωση θα αναφέρεται ξεκάθαρα και μπορείς να βρεις πού έχει κατασκευαστεί οποιαδήποτε ιατροτεχνολογική συσκευή. Το θέμα λοιπόν είναι ότι παγκοσμίως έγινε μια ανάκληση.
Υπήρξαν μήνυα ελληνικά τα οποία την αναφέρανε. Αναφέρανε ότι έγινε ανάκληση Philips. Γιατί έγινε ανάκληση Philips? Λοιπόν, αυτά τα μηχανήματα, άμα μπείτε μέσα στο λογαριασμό θα βρείτε φωτογραφίες και των μηχανημάτων. Έχω βάλει μάλιστα και φωτογραφίες που δείχνουν και τον αφρό. Αυτά τα μηχανήματα κάνουν θόρυβο. Και οι κατασκευαστές, η Philips στην προηγουμένη περίπτωση, έχει βάλει ένα υλικό που λέγεται πολυουρεθάνη, έναν αφρό, τον είχε βάλει σε σημεία γύρω-γύρω από τη συσκευή, προκειμένου να μειώσει σαν ηχομονωτικό. Λοιπόν, αυτό το υλικό βρέθηκε με τον καιρό ότι διασπότανε σε μαύρα μικρά σωματίδια και το ανέπνεε ο ασθενής. Είχαν γίνει καταγγελίες εδώ και 10 χρόνια στην Αμερική για αυτό το θέμα, αλλά και η Philips και ο οργανισμός και ο FDA, η Philips απέκρυψε και ο FDA πιθανόν να έκαναν το ίδιο. Έχει δεχτεί μήνυση από μεγάλα μέσα μαζικής ενημέρωσης όπως η Pittsburgh Gazette και η ProPublica, η οποία θα σας αναφέρω ειδικά για αυτήν έτσι 2 λόγια, γιατί ήταν αυτή που με ενέπνευσε ευτυχώς και με έβαλε στο τρυπάκι, έστω και καθυστερημένα να καταλάβω τι γίνεται. Είναι ένα μεγάλο ερευνητικό μέσο στη ΣΥΠΑ. Λοιπόν, ο αφρός λοιπόν έγινε ανάκληση 8,5 εκατομμυρίων μηχανημάτων, λέει παγκοσμίως. Στη χώρα μας είπαμε έχουν γίνει περίπου 10.000, έτσι δίνει η Philips, και ότι δεν έχουν βρει 4.000 συσκευές. Εγώ πιστεύω ότι τα μηχανήματα είναι πολύ περισσότερα. Τα μηχανήματα στη χώρα μας δεν πουλιώνται μόνο όταν δεν υπάρχει αντιπρόσωπος που δεν νοικιάζει. Δηλαδή, άμα στην περιοχή που μένεις δεν υπάρχει κάποιος που να νοικιάζει μηχανήματα, τότε θα αγοράσεις και θα πληρώσεις και μια επιδότηση. Αλλά στην προκειμένη περίπτωση, από το 2018 και μετά, 19 και μετά, τα μηχανήματα, όλα αυτές οι συσκευές ύπνου, όπου ξέρετε, πολλοί κόσμος χρησιμοποιεί, ας πούμε, ξέρω, έχω ένα φίλο το Στέφανο που χρησιμοποιεί μια τέτοια συσκευή, ευτυχώς δεν ήταν Philips. Βοηθάνε τον κόσμο. Εγώ δεν είμαι, θέλω να ξεκαθαρίσω ότι εγώ δεν είμαι ενάντια σε καμία ιατροτεχνολογική συσκευή, ούτε δίνω ιατρικές συμβουλές. Δεν κρίνω αυτό, δεν κρίνω σε καμία περίπτωση, ας πούμε, αν έχει θεραπευτική αξία και αυτά. Αυτά είναι οι γιατροί που θα τα κρίνουν με τους ασθενείς τους μαζί. Πάντα οι ασθενείς πρέπει να έχουν όλες τις πληροφορίες και να ενημερώνουν τον γιατρό. Αυτός είναι ο στόχος. Αυτό είναι ακριβώς αυτό που κάνω, ότι υπάρχει μια ανάκληση η οποία είναι, μετά έγινε παγκόσμια από τη Philips, ο FDA την πήρε και την έκανε Class 1. Και από τότε έχει κάνει και πλήθος άλλες ανακλήσεις, μέχρι και 17 εκατομμύρια μάσκες έχει ανακαλέσει, αλλά αυτό είναι τώρα άλλο παρεπόμενο, γιατί όλα αυτά τα μηχανήματα, ξέρετε, δεν είναι ένα πράγμα, είναι η βάση που είναι η βάση το μηχάνημα και μετά είναι ένα σωρό αξεσουάρ και διάφορα τέτοια. Το θέμα είναι ότι αυτή τη στιγμή δεν γνωρίζει κανένας από τους χρήστες αυτών των μηχανημάτων, τα οποία πρέπει να σας πω δεν χρησιμοποιούνται για 1-2 χρόνια και τα πετάνε. Ας πούμε, είχα γνώσει μια πολύ ωραία χρήστρια εκεί στο Twitter, η οποία με ρώτησε αν ήθελε για το μηχάνημά της, είχε μια αγωνία κτλ. Μια χαρά βγήκε το μηχάνημα. Της είπα, ας πούμε, τέλος πάντων της είπα ότι της έδειξα κάποιες πληροφορίες, ας πούμε, έβαλα ένα απλό πράγμα, δηλαδή γκούγκλαρα, έβαλα το μοντέλο και έβαλα ότι δεν είχε ανάκληση. Σε κάθε περίπτωση ο κόσμος έπρεπε να έχει ενημερωθεί. Στη ΣΥΠΑ από τον Απρίλιο του 2021 ουσιαστικά, που έγινε η ανακοίνωση δημόσια της ανάκλησης και την αναφέρανε όλα τα μεγάλα μέσα ενημέρωσης, τηλεοράσεις, εφημερίδες. Τώρα, ακόμα και τα Twitter, τα social media, βέβαια το Twitter πρέπει να ξέρετε έχει ένα θέμα με αυτά. Τώρα εντάξει, δεν θέλω να καθίσω να αναλύσω γιατί έχει το θέμα, είναι προφανώς με τον ιδιοκτήτη, ας πούμε, αλλά το θέμα, και αναφορές που δέχεται, το θέμα είναι όμως ότι αυτή η ενημέρωση είναι επίσημη. Δεν τη βγάζω από το μυαλό μου. Δεν την γέννησα. Υπάρχουν πλήθος έγγραφα και πληροφορίες που ο καθένας μπορεί να πάρει και να τα χρησιμοποιήσει από μόνος του. Δεν χρειάζεται καν να με αναφέρει.
άμα υπάρχει κόσμος που θέλει να, ας πούμε, θέλει να παλέψει ενάντια σε μια εξουσία, ιδού. Η Ρόδος και στο πείδημα, που λέει, που κάνανε πλάκα. Όχι, είναι σοβαρό το θέμα. Δηλαδή υπάρχουν διαθέσιμα στοιχεία για όποιον θέλει να ενημερώσει τον κόσμο, γιατί αυτό που γίνεται είναι ένα τεράστιο έγκλημα. Δηλαδή, τι θέλω να σου πω. Όταν, ας πούμε, στην Αμερική από τότε που έγιναν οι ανακλήσεις, έγιναν περίπου 109.000 αναφορές και καταγράφηκαν 426 θάνατοι μέχρι σήμερα. Το ίδιο και σε άλλες χώρες. Αλλά λέω στην Αμερική FDA. Λοιπόν, 109.000 αναφορές. Να πω κάτι. Ακόμα και να το εμείς είμαστε 30 φορές λιγότερος πληθυσμός από την Αμερική. Αν οι θάνατοι είναι 400, εγώ πιστεύω, από τη στιγμή που δεν υπάρχει ενημέρωση, το ποσοστό θανάτων αυξάνεται σίγουρα. Είναι νόμος. Δηλαδή, οι θάνατοι αυξάνονται. Η ενημέρωση σώζει ζωές. Η μη ενημέρωση οδηγεί σε θανάτους. Ακόμα περισσότερο. Εγώ αυτή τη στιγμή, ας πούμε, παράδειγμα, πιστεύω ότι έχουν πεθάνει πάνω από 50 άτομα. Αλλά αυτό το πράγμα είναι ένα πολύ λογικό συμπέρασμα σε σχέση με τα δεδομένα που υπήρχαν. Αυτή τη στιγμή πρέπει να πάνε οι ελεγκτικές αρχές, πρέπει να πάει ένας εισαγγελέας, δεν ξέρω, οι επιθεωρητές πρέπει να κάνουν, να βρουν όλα τα μαγαζιά που εμπορεύτηκαν αυτά τα μηχανήματα, να ξανακάνουν όλη την ανάκληση από την αρχή, γιατί ο κόσμος δεν έχει κάνει καμία ανάκληση. Εγώ βρήκα συριακό αριθμό τέτοιου μηχανήματος που είχε ελληνικό, έχω βρει 3 τέτοια σε ελληνικά νοσοκομεία, πήγα στην ιστοσελίδα της Philips, ακολούθησα όλη τη διαδικασία, έβαλα το συριακό αριθμό και μου έβαλα affected. Και στο έγγραφο έλεγε ότι πληρώσαν 700 ευρώ την εταιρεία, 700, δεν θυμάμαι, μπορεί να κάνω και λάθος, μπορεί να είναι λιγότερα, την εταιρεία αυτή που είναι υποτίθετο αποκλειστικός αντιπρόσωπος της Philips, ας πούμε, και κάνει τις επισκευές, και αυτή δεν το έχει δηλώσει στο register. Δηλαδή, άμα μπεις στην ιστοσελίδα την βρετανική του Οργανισμού Υγείας, την αμερικανική, τη γαλλική, θα δεις κατευθείαν link που σε οδηγούν στις ιστοσελίδες Philips, θα βρεις αναλυτικά κείμενα που σου εξηγούν τι γίνεται, που λένε τι πρέπει να κάνεις, με ποιον πρέπει να μιλήσεις, με ποιους γιατρούς πώς μάλλον θα συνεννοηθείς με τους γιατρούς. Εδώ στην Ελλάδα δεν υπάρχει τίποτα. Δεν έγινε τίποτα, παιδιά, την αποκρύψανε, είναι ποινικό αδίκημα αυτό που έγινε. Εγώ το λέω χήμα, δεν τρέπομαι, ας μου κάνουν μήνυση, δεν φοβάμαι κανέναν. Αυτό που λέω έχω την πλήρη ευθύνη αυτού που λέω και την αναλαμβάνω. Οι άνθρωποι αυτοί πρέπει να πάνε φυλακή, με πρώτο τον κύριο Δημήτρη Φιλίππου, τον πρόεδρο του ΕΟΚ, ένα έμπιστο του Πρωθυπουργού, ο οποίος κάθισε στη θέση αυτή 4 χρόνια και έκανε όσα δεν είχαν κάνει τα προηγούμενα 10. Είναι απίστευτη, καλά που λέει ο λόγος, τα προηγούμενα 10, έκανε απίστευτα πράγματα αυτός σαν πρόεδρος του ΕΟΚ. Δεν θα αναφερθώ στο προσωπικό μου πρόβλημα, δεν είναι εκεί, δεν θέλω να φανεί ότι εγώ τον αντιπολεύομαι για προσωπικούς λόγους, γιατί ο άνθρωπος αυτός έχει κάνει εγκλήματα σε πολλούς ανθρώπους. Έχει κρύψει ανακλήσεις, έχει βοηθήσει, ας πούμε, εταιρεία όπως η Medtronic να πουλήσει σκάρτα προϊόντα, έχει κάνει πάρα πολλά. Αλλά εδώ όμως στην προκειμένη περίπτωση ξεπέρασε τα όρια. Αυτό το πράγμα ξεπερνάει τα όρια. Δεν υπάρχει, παιδιά. Μιλάμε για χιλιάδες συσκευές όπου εκτός από τα διάφορα που μπορείς να πάθεις, ας πούμε, κινδυνεύεις από τοξικές καρκινογόνες αντιδράσεις. Αυτό εγώ να σας ρωτήσω κάτι. Άμα εσείς χρησιμοποιούσατε αυτή τη συσκευή, ο αδέρφός σας, το παιδί σας, η κόρη σας, οποιοδήποτε, το οποιοδήποτε αγαπημένο σας πρόσωπο, γιατί το έγραψα και δεν είναι λαϊκισμός αυτό. Εμένα, άμα χρησιμοποιήσει ο γιος μου ή η γυναίκα μου το τέτοιο, θα πήγαινα στον κύριο Φιλίππου και θα του φάγα το κεφάλι. Κανονικά. Θα του έλεγα γιατί δεν την έβγαλε στην ανάκληση. Εγώ από πού θα τη μάθω. Εγώ δεν μπορώ να κατηγορήσω εντωμεταξύ, ας πούμε, ενώ καμιά φορά σε πιάνει, ξέρεις, το τέτοιο να κατηγορήσει τα ΜΜΕ και αυτούς. Εντάξει, σίγουρα υπάρχουν
προβλήματα και σίγουρα δεν είναι πώς το λένε, καθαγιασμένα και τι καλά που είναι, αλλά εδώ στην προκειμένη περίπτωση είναι τραγικό αυτό που έχει συμβεί. Αυτό θα γράφετε, παιδιά, μετά από χρόνια σε βιβλία. Είναι ιστορία για μυθιστόρημα, είναι ιστορία για μελέτη, είναι μια απίστευτη κατάσταση που δεν έχει προηγούμενο. Τι εννοώ? Ότι ένας ολόκληρος λαός, ας πούμε, μιλάει αγγλικά, κάνει αγγλικά, αλλά δεν διαβάζει ποτέ αγγλικά, είναι ξεκομμένος τελείως από την πραγματικότητα, λειτουργεί μόνο στα πλαίσια, ας πούμε, πώς να το πω, ένας με τον άλλον, ας πούμε, κάποιες πηγές. Εγώ βλέπω, ας πούμε, π.χ. για τη Γάζα, παράδειγμα, τους πολλοί, ας πούμε, ριτουιτάρουν. Το ξέρετε ότι ριτουιτάρετε φασίστες και ανθρώπους του Τραμπ? Χωρίς να το ξέρετε. Οι οποίοι κλαίνε για τη Γάζα, ας πούμε, αλλά είναι φασίστες. Και δεν το ξέρετε. Ούτε και εγώ το ήξερα. Αλλά καλά, δεν είναι αυτό το θέμα. Θέλω να πω ότι η πληροφόρηση αυτή τη στιγμή είναι ελεγχόμενη. Και δεν είναι ελεγχόμενη από κάποιο μαγικό σατανικό πράγμα. Είναι ελεγχόμενοι από ανθρώπους που έχουν οικονομικά συμφέροντα και δεν θέλουν να φανούν κάποια πράγματα. Στην προκειμένη περίπτωση της Philips είναι η πλήρως ελεγχόμενη. Σας λέω, βάλτε στην αναζήτηση του Twitter ΚΠΑΠ Philips. Κάντε αυτό το πείραμα και αρχίστε να δείτε τι έβγαλε. Εγώ θεωρώ ότι, και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για όλη τη στήριξη, γιατί θεωρώ ότι αυτό που με κάνει παρέα, δηλαδή εγώ σαν το γράφω και εσείς που στηρίζετε, είναι κάτι μοναδικό. Δεν υπάρχει πουθενά σε καμία άλλη χώρα. Δηλαδή υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι, ας πούμε, είδανε και καταλάβανε και είπανε τι γίνεται, ρε φίλε. Λοιπόν, να επιστρέψω, άμα δεν βγάλει ανάκληση ο ρυθμιστικός οργανισμός μιας χώρας και αφήσει μόνη της μια μεγάλη εταιρεία να την κάνει μόνο την εθελοντική, γιατί ξέρετε οι ανακλήσεις ξεκινάνε εθελοντικά, στην πορεία γίνονται ενισχυτικές, δηλαδή για να ενισχύσουν την ανάκληση της εταιρείας. Και ουσιαστικά δεν είναι μόνο ενισχυτικές, είναι ότι πήγανε, βρήκανε, κάνανε ελέγχους και τα βρήκαν όλα μπουρδέλο, να το πούμε και έτσι, όπως έγινε ο FDA με τη Philips, ας πούμε. Και τα βρήκαν όλα σε χάλια κατάσταση και πήραν ανάκληση, ας πούμε, και αποφασίσαν ανάκληση πρώτης κατηγορίας. Εδώ λοιπόν, παιδιά, δεν έγινε τίποτα. Υπάρχουν στις κέρυες θέσεις έχουν τοποθετηθεί αδίστακτα άτομα, αδίστακτα κανονικά, τα οποία δεν υπολογίζουν την ανθρώπινη ζωή, εγκληματίες κανονικοί. Ο κύριος Φιλίππου είναι αυτός. Τολμώ να πω ότι εγκληματίας είναι και ο Πρωθυπουργός. Από τη στιγμή που ξέρει αυτό το πράγμα, το ξέρει. Πρέπει να σας πω ότι ο διευθυντής μου επί 20 χρόνια στην Ελευθεροτυπία είναι λογογράφος του Πρωθυπουργού. Ο Τσιόδρας, ο Δημήτρης, ήταν αρχισυντάκτης, με ξέρουν. Όλοι αυτοί με διαβάζουν. Δηλαδή, μην κοιτάτε, διαβάζουν διακριτικά. Θέλουν να ξέρουν τι γράφω. 100%. Είναι ενήμεροι όλοι. Και δεν κάνουν το παραμικρό. Ο κύριος Μητσοτάκης, ας πούμε, ξέρει για την ανάκληση αυτή. Ξέρει ότι έχουν ανάκληση 10.000 συσκευές. Ξέρει ότι δεν έχει ανακοινωθεί από τον ΕΟΦ. Να σας το πω κι αλλιώς. Άμα είχε ανακοινωθεί τόσες μέρες, θα το είχαν βγάλει. Και να σας το πω κι αλλιώς. Άμα το είχαν βγάλει, θα με αφήνανε, δεν θα μου κάνανε λογοκρισία, θα με αφήνανε, θα με εκθέτανε και μου λέγανε έλα εδώ ρε φίλε πάρτο. Αυτό που συμβαίνει στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι ότι δεν έχουν βγάλει τίποτα. Η στήριξή σας βοήθησε πάρα πολύ να ανεβεί. Βοήθησε και επίσης και του Βαξεβάνη όταν μου έκανε 2-3 retweet. Είναι πολύ σημαντικό, πρέπει να ξέρετε αυτό, γιατί είναι ένας άνθρωπος που τον ακολουθούν πολύ. Έχει δηλαδή μεγάλη εμβέλεια. Ας πούμε, μεγάλη δηλαδή, ας πούμε, μπορεί να σου κάνει ένα retweet και να το δουν 20.000 κόσμο και ας έχεις πάρει 20 like. Ας πούμε. Ενώ, ας πούμε, π.χ. μπορεί να έχεις πάρει 150 like και να το βλέπουν 1.000 άτομα. Παράδειγμα, καλά, εγώ δεν το βλέπω ακριβώς με τα like, γιατί εγώ θέλω αυτοί που θα κάνουν το like πρώτα
να το διαβάσουν από μόνοι τους. Δεν μου κάνει κανείς τη χάρη. Οι ελεύθεροι σκεπτόμενοι πολίτες έτσι λειτουργούν, παιδιά. Ούτε τσακώνονται, ούτε ψάχνουν να βρούνε κατευθείαν αυτά που τους χωρίζουν. Διαβάζουν, ενημερώνονται, ρωτάνε, θέτουν ερωτήματα ο ένας τον άλλον, διαλύουν ο ένας τον άλλο με την καλή έννοια, δηλαδή γίνεται γόνιμη συζήτηση, πρέπει να γίνεται. Και επίσης υπάρχει επίσημος φορέας που μπορούν να θέσουν, υποτίθεται, ας πούμε, τα ερωτήματά τους και να πάρουν απαντήσεις. Στην προκειμένη περίπτωση είναι ότι αυτή η ανάκληση ξεκίνησε το 2021, τον Ιούνιο. Μπορούμε να θέσουμε την ημερομηνία. Εκείνο το διάστημα ο πρόεδρος του ΕΟΦ, αντί να εκδώσει την ανάκληση, δημοσίευσε 2 φορές έρευνα, γιατί αυτό τον ενδιαφέρει, έρευνα η οποία δεν έλεγε τίποτα. Λέει ότι η χρήση, λέει, αυτών των μηχανημάτων, όχι της Philips, γενικά τον BAP, λέει, σε βοηθάει να έχεις καλύτερη αισθητική λειτουργία, εκτός των άλλων. Δηλαδή, καραγκιόζηλίκια, ο άνθρωπος είναι η απόλυτη ξεφτύλα, δεν το συζητάμε, ο Καραγκιόζης. Ένας άνθρωπος ο οποίος, δηλαδή, θα είμαι ευτυχής να καταλάβουν οι Έλληνες ασθενείς το ρόλο του και να τον τιμωρήσουν. Γιατί ο άνθρωπος αυτός δεν έχει το Θεό, είναι, προσέβαλε, να το πω, είναι σαν να πήγε στην Ινδία και να σκότωσε μια αγελάδα, ιερή. Δεν έχει το Θεό του. Την ημέρα που ανακοινώνεται ανάκληση για μηχάνημα που μπορεί να σου προκαλέσει καρκίνο, ο άνθρωπος έβγαλε ανακοίνωση ότι τα μηχανήματα αυτά γενικά σου το σηκώνουν καλύτερα. Και όχι μόνο αυτό. Διαπίστωσα ότι εκεί στο λογαριασμό του, στο ResearchGate, πώς λέγεται, εκεί, τέλος πάντων το χρησιμοποιώ και εγώ αυτό, γιατί βρίσκω πάρα πολλές μελέτες, αλλά διαπίστωσα ότι ο τύπος ουσιαστικά τι κάνει. Έχει βγάλει μέσα με 250 μελέτες της πούτσας, πληρωμένες, μαζεύει από όπου μπορεί λεφτά κι αυτός, όπως και όλοι αυτοί οι συνάδελφοί του, γιατί είναι απατεώνες. Όσοι συνάδελφοι συμμετείχανε, δεν θέλω τώρα να πω τα ονόματά του, εγώ βάζω τον πρόεδρο του ΕΟΦ, θα τα βρει όποιος θέλει. Είναι εκεί. Όποιος συνάδελφος έβγαλε τέτοια έρευνα εν μέσω μιας παγκόσμιας πανδημίας, μιας παγκόσμιας ανάκλησης, εν μέσω και παγκόσμιας πανδημίας, που προκαλεί πρόβλημα στο αναπνευστικό και μιας ανάκλησης 8,5 εκατομμυρίων μηχανημάτων που μπορεί να προκαλέσει καρκίνο στο παιδί σου, στη μαμά σου, τον οποιοδήποτε, τον πει σε μικρά παιδιά τα χρησιμοποιούν. Αυτοί οι άνθρωποι είναι καθάρματα. Το συζητάμε, ας πούμε. Αυτοί είναι τα καθάρματα, αυτοί είναι οι φασίστες που ξεφτιλίζουν την κοινωνία γύρω μας. Αυτούς εξυπηρετούν οι κυβερνήσεις και ειδικά ο Μητσοτάκης. Και αυτό το γαλαζοπράσινο σκατό. Εδώ απέτυχε, εγώ πιστεύω, σε ένα μεγάλο βαθμό ο ΣΥΡΙΖΑ και έχασε τα αυγά και τα πασχάλια. Είδατε με την υπόθεση της Νοβάρτης να έγινε τίποτα? Τι κοροϊδιά, τους πάτε σανό. Ότι εμείς την ανακαλύπτει, τι έγινε? Η Νοβάρτης Χελάς πλήρωσε στην Αμερική 225 εκατομμύρια δολάρια. Η Χελάς, 225 εκατομμύρια δολάρια. Και στη χώρα μας του κάνανε το αλουνού, το Βαξεβάνι τον πήγανε κατηγορούμενο. Ήμαρτον. Καλά, εντάξει, δεν ήταν γελίο. Αλλά θέλω να πω, αντί ο ΣΥΡΙΖΑ και ο κάθε ΣΥΡΙΖΑ δηλαδή υπήρχαν άνθρωποι που προσπαθούσαν. Σκεφτείτε ότι οι ανακλήσεις σοβαρές γίνανε στην τελική με το πάνω έλαβε ο ΣΥΡΙΖΑ. Αλλά γενικότερα δεν έγινε κάποια αλλαγή φοβερή. Πάλι οι ίδιοι υπάλληλοι ήταν που εξυπηρετούσαν τις πολυεθνικές, Medtronic, Johnson, Philips, όλα αυτά τα Boston Scientific, όλες αυτές οι οποίες λειτουργούν χωρίς κανένα νόμο. Ας πούμε. Δεν έκανε το μία, ας πούμε, παράδειγμα, ο ΣΥΡΙΖΑ. Ίσα ίσα να σου πω κάτι, εγώ προσωπικά νιώθω και εκτεθειμένος από, ας πούμε, τον υπεύθυνο εκεί, πώς το λέγανε, το Μαλέμι, ας πούμε, ο οποίος έβγαλε μια ανάκληση, δεν έβαλε τις ημερομηνίες μέσα και μας δημιούργησε την εντύπωση, ας πούμε, ότι, πώς το λένε, υπήρχε περίπτωση να είναι αυτά τα μηχανήματα να έχουν πουληθεί. Και ο Καραγκιόζης αυτός που δεν είναι προς Θεού,
δεν εννοώ, οι άνθρωποι που ψηφίζουν ΣΥΡΙΖΑ δεν είναι κατακρουζίδες. Αλλά όλοι οι βουλευτές και όλος ο κομματικός μηχανισμός είναι για τον Μπούτσο, τελείως. Δεν το συζητάμε. Δηλαδή, παραδώσαν τη χώρα στη μαφία τελείως. Και όχι μόνο την παραδώσανε, ας πούμε, δεν κάνανε και τίποτα μετά, ας πούμε. Και εντάξει, να πω κάτι. Όχι ότι καλά με τον Πολάκη δεν ξέρω. Ο άνθρωπος κάνει αυτό που κάνει. Δεν το θεωρώ όμως. Πολύ χειρότερο θεωρώ τον Ξανθό. Αυτός ο άνθρωπος είναι το απόλυτο στήριγμα των πολυεθνικών, το αριστερό υποζύγιο των πολυεθνικών. Και είναι κρίμα που βλέπω χρήστες που θεωρούν ότι είναι σοβαρή άποψη κτλ. Άνθρωπος, μπορώ να σου αποδείξω ότι είναι άνθρωπος το πολυεθνικό. Δηλαδή, στην υπόθεση, ας πούμε, παράδειγμα, των αντιλιών Ινσουλίνης, θα την αναφέρω κάποια στιγμή, έπαιξε πολύ βρώμικο ρόλο. Απίστευτο βρώμικο ρόλο. Και αυτός ο άνθρωπος θεωρούν πολλοί ότι είναι καλός και τα λοιπά. Μάλιστα, μερικοί όταν, ας πούμε, έγραψαν μια κουβέντα για αυτόν, φύγανε 10 άτομα που τον είχαν και Θεό. Τώρα δεν θέλω να προχωρήσω γενικά στους στάρ εκεί, τους γιατρούς, όλους αυτούς τους φανφαρές, ας πούμε, π.χ. που δεν λένε τίποτα ποτέ και έχουν 10 τσιτάτα, ας πούμε, π.χ. και τους ακολουθούν ο κόσμος γιατί δεν ξέρει τι να βρει και τι να πιστέψει. Και εγώ το καταλαβαίνω ότι όταν βλέπουν ένα λογαριασμό σαν το δικό μου, σου λένε τι είναι αυτός. Το θέμα λοιπόν είναι ότι έχουμε δεκάδες χιλιάδες συσκευές υπνικής άπνοιας που μπορείτε να τις βρείτε και να τις δείτε μέσα στο λογαριασμό, που μπορείτε να μπείτε στην ιστοσελίδα της Philips, που εσείς βοηθήσατε και κάναμε 1-2 retweet και ο Βαξεβάνης που έκανε σε αυτά τα 2 συγκεκριμένα και αναγκάστηκαν και έβαλαν τις ειδοποιήσεις ασφαλείας που τις έψαχνα στην ιστοσελίδα τους και δεν την έβρισκα 2 μήνες. Εγώ ξέρετε πώς το βρήκα. Τυχαία έκανα έβαλα στο Google και το βρίσκω. Λέω τι γίνεται ρε παιδιά, γιατί δεν το έψαχνα στην ιστοσελίδα, το έβρισκα στο Google στην αναζήτηση και δεν το έβρισκα στην ιστοσελίδα. Και λέω τι γίνεται ρε παιδιά, γιατί με το που το δημοσίευσα το βγάλανε από την ιστοσελίδα. Βέβαια, όταν πήγε το tweet 18.000 views, αναγκαστήκανε και τα βάλανε. Λοιπόν, αυτό είναι μια νίκη που πρέπει να την εκμεταλλευτεί, εγώ να την εκμεταλλευτώ. Όποιο πιστεύω ότι υπάρχει κόσμος μπορεί να ασχοληθεί από μόνος του, που μπορεί να πείσει και άλλους, που μπορεί να βρει ας πούμε φίλους του, που μπορεί να... Το θέμα είναι να πιέσουμε ανθρώπους που μπορούν να κάνουν αυτοί, να ανοίξουν την εμβέλεια, όχι τη δικιά μου. Δεν με νοιάζει καν. Τα έγραφα όλα, είναι πολύ συγκεκριμένα. Ας πούμε, θα ήθελα πολύ να πάτε να ρωτήσετε γιατί δεν κάνετε το Βαξεβάνη. Πρέπει να κάνει retweet. Κώστα, είναι σημαντικό. Από μόνοι σας, όχι να με αναφέρετε εμένα. Από αυτούς τους ανθρώπους που καταλαβαίνετε τι διαβάζετε. Εγώ δεν... Δηλαδή, όταν σου δίνω την ειδοποίηση ασφαλείας που έχουν κρύψει και μπορεί να τη βρεις πλέον μέσα στη Philips και στα ελληνικά σου λέει τοξικές και καρκινογόνες επιδράσεις, δεν χρειάζεσαι εμένα. Θέλω να πω, δεν χρειάζεσαι εμένα. Εντάξει, να σας πω κάτι. Δεν είναι πολιτικό το θέμα. Θα μπορούσα να σου πω, να σου παίξω αναρχικός και να σου πω όλοι μαζί, δεν χρειάζεται εμένα. Χρειάζεσαι σε αυτό το θέμα το στοιχείο, το κείμενο, την ειδοποίηση. Αυτό είναι πιο χρήσιμο από ότι εγώ. Όταν την έχεις αυτή, άμα ας πούμε παράδειγμα υπάρχει κάποιος που έχει ο παππούς του, ας πούμε, γιατί παιδιά αυτά τα μηχανήματα μπορεί να τα χρησιμοποιούν και 5 και 10 χρόνια. Δηλαδή είναι 100% ότι υπάρχουν πάρα πολλά. Άμα υπάρχει κάποιος άνθρωπος που ξέρετε και χρησιμοποιεί τέτοιο, καλό θα είναι να βρείτε το συριακό αριθμό, μπορεί να το γράψει στο μηχάνημα, μπορεί να το γράψει σίγουρα στο χαρτί που θα σας έδωσαν από το μαγαζί που το νοικιάσατε και να το βάλετε, να πάτε στη σελίδα της Philips και να τσεκάρετε αν είναι affected. Υπάρχει περίπτωση κάποιος γνωστού σας, οποιοσδήποτε, να έχει πάθει βλάβη στην υγεία του, να έχει πάθει καρκίνο και να του λένε ότι παιδιά είναι φυσιολογικό, έπαθες, δεν είναι από το μηχάνημα και εντάξει έφυγε, συμβαίνει και αυτό, μπορεί να φύγει και λίγο μαύρο, δεν σου προκαλεί τίποτα και τέτοια, γιατί δεν ξέρουνε.
Άμα μπείτε στο λογαριασμό, θα τα μαζέψω όλα μαζί κάποια στιγμή. Έχω πολλά δημοσιεύματα στα ελληνικά που αναφέρονται στην ανάκληση στα αγγλικά, χωρίς να αναφέρουν την παραμικρή λέξη για την Ελλάδα. Αυτό δεν είναι ένα οργανωμένο σχέδιο κάποιων σκοτεινών κύκλων. Είναι γιατί οι δημοσιογράφοι είχαν συγκεκριμένη πηγή πληροφόρηση στο ΑΠΕ, σε ένα πρακτορία και κάναν αυτή την αναδημοσίευση. Δεν έγραφαν αυτά τα δημοσιεύματα ότι έγινε και στην Ελλάδα αυτή η ανάκληση. Άμα όμως υπήρχε ανακοίνωση του ΕΟΦ, όπου θα την έπαιζαν όλα τα άλλα τα μέσα, έστω μία φορά, ξέρετε, ας πούμε ευρετικά γάλατα, θα έχετε ακούσει ή κάτι τέτοιες ανακοινώσεις που κάνουν, θα τις είχε ακούσει όλος ο κόσμος. Δεν υπάρχουν. Εγώ αυτό θέλω σε πρώτο επίπεδο, εδώ θα κλείσω σε πρώτο επίπεδο. Δεν ξέρω τώρα πώς ακούστηκα και τα λοιπά. Θα κάνω νέα προσπάθεια ξανά να βγάλω και άλλο βίντεο. Όχι βίντεο, ηχητικό καλύτερα. Γιατί στο βίντεο έχω μια δυσκολία το πώς θα τα... Δεν είμαστε εμείς. Εγώ είμαι, σας λέω, του γραπτού λόγου. Μπορώ να γράψω καταπληκτικά κείμενα. Μπορώ και να μιλάω, ας πούμε. Έχω κάνει πολλές καταθέσεις και σε δικαστή. Αλλά μου είναι δύσκολο τώρα να τα κάνω όλα μαζί. Μια αποστολή, ας πούμε, το multitasking που λέμε. Θέλω λοιπόν να σας ευχαριστήσω όλους όσους που ακούσατε αυτό το ηχητικό. Σε κάθε περίπτωση εύχομαι καλό βράδυ, υγεία και πάμε δυνατά ρε παιδιά. Δηλαδή πρέπει αυτό το πράγμα θα ρίξει την κυβέρνηση, σας το λέω, είναι 100%. Άμα βρεθούν άνθρωποι που έχουν αυτές τις συσκευές, τις χρησιμοποιούν ακόμα και έχουν πάθει καρκίνο ή βλάβη, θα ξεσπάσει τρελό σκάνδαλο, γιατί στις υπόλοιπες χώρες το ξέρανε οι πολίτες. Στην Αμερική έκαναν 100.000 αναφορές γιατί ενημέρωσαν όλα τα μέσα. Στη Γαλλία καταθέτουν πάνω από 1.000 μηνύσεις. Σε όλες τις χώρες. Εκτός από τη χώρα που μας θεωρούν ουρακοτάγκους, πρωτόγονους, αναλώσιμους. Ποιοι? Οι ακροδεξιοί, προδότες του λαού. Δεν μ' αρέσει αυτή η λέξη. Δεν μ' αρέσουν αυτές οι λέξεις. Είμαι είμαι κατά του φασισμού 100%. Και των Ναζίδων και όλων αυτών. Και έχω αγωνιστεί και έχω γράψει πάρα πολλά. Αλλά εγώ αυτούς τους ανθρώπους τους θεωρώ, έτσι θα τους μιλάω. Είναι προδότες. Ξενόδουλοι, Αμερικανόδουλοι. Προδώσαν το λαό τους. Αυτά που πουλάνε σαν ιδανικά τα ξεφτυλίσανε. Λοιπόν, πιο πολύ τους ενοχλεί να τους λες φασίστες παρά προδότες. Αυτό είναι 100%. Θέλω λοιπόν εδώ να το κλείσω σε πρώτο επίπεδο. Ελπίζω να ακούστηκα λίγο, ας πούμε, δηλαδή κάπως να μετέδωσα αυτές ένα μέρος πληροφορίες. Τα έχω όλα στο μυαλό μου. Δηλαδή στην αρχή ήθελα να δω, να διαβάζω κτλ. Και μετά απλά έκλεισα τα μάτια και άρχισα να τα σκέφτομαι. Τα έχω μάθει σχεδόν όλα απ' έξω. Εγώ ήθελα απλώς να δώσω μια εικόνα, ας πούμε, ότι 2 χρόνια μετά, όχι δεν υπάρχει ανάκληση, ο κόσμος μπορεί να αρρωσταίνει και μας έχουν επιβάλει μια τρελή λογοκρισία. Τρελή, δηλαδή γι' αυτό ακριβώς κάνω αυτό. Ας πούμε, δεν θέλει να το μάθει, αλλά μπορούμε μαζί να το παλέψουμε, όχι μαζί, και ο καθένας και μαζί και όλοι να παλέψουμε αυτή τη φρικιαστική εξουσία, παιδιά. Εγώ γι' αυτό, ας πούμε, παλεύω, δηλαδή, αυτό είναι που το ιδανικό μου στη ζωή. Να βρίσκω τα κρυφά εγκλήματα της εξουσίας. Τα πανερά όλοι τα ξέρουμε. Και φυσικά θα συμπαρασταθούμε. Αλλά υπάρχουν πολύ κρυφά, βρώμικα, πούστικα και ύπουλα εγκλήματα, τα οποία προκαλούν κακό σε χιλιάδες κόσμο, καταστρέφουν ζωές, και πρέπει αυτό να το σπάσουμε, όχι με, ας πούμε, βία και παράνοια, αλλά με μόρφωση, λόγο και τσαμπουκά. Ευχαριστώ πολύ, καλό βράδυ.